Βασικά αναρωτιέσαι πού είναι ο συνοδηγός. Η Αμερικανιά σε όλο της το μεγαλείο. Το όχημα που θα δούμε σήμερα είναι ογκώδες, εφοδιάζεται με έναν φορτηγίσιο κινητήρα και είναι έτοιμο για πόλεμο. Hammer ΙΤΑ1, σπάνιο, καινούριο, σαν να βγήκε από το εργοστάσιο. Η Αμερικανιά σε όλο της το μεγαλείο. Βασικά, όταν ακούμε το όνομα Hammer, το μυαλό μας πάει σε πόλεμο και ούτω καθεξής. Λογικό είναι, διότι η Hammer όταν πρωτοεμφανίστηκε, τα οχήματά της εμφανίστηκαν για στρατιωτική χρήση. Όλο αυτό τώρα γιγαντώθηκε γιατί πήρε πολύ μεγάλη προβολή από τα media, μεγάλη προβολή από τις ταινίες, οπότε ενώθηκαν, έγινε σύμπραξη δύο εταιριών και βγήκε αρχικά το Hammer ΙΤΑ1. Σύμπραξη δύο εταιριών, General Motors και AM General. Το πρώτο Hammer βγήκε από το εργοστάσιο παραγωγής το 1992 και το τελευταίο το 2010. Συνολικά πέρασαν από το εργοστάσιο, από τη γραμμή παραγωγής, 324.373 Hammer. ΙΤΑ1, ΙΤΑ2 και ΙΤΑ3. Συνολικά κατασκευάστηκαν 11.818 ΙΤΑ1, 153.026 ΙΤΑ2 και 159.529 ΙΤΑ3. Αρκετά Hammer κυκλοφόρησαν στην Ελλάδα, ελάχιστα όμως ΙΤΑ1. Και ένα ΙΤΑ1 με ελάχιστα χιλιόμετρα, βασικά με τα χιλιόμετρα από το εργοστάσιο το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα και είναι αυτό το κόκκινο, βρίσκεται ανάμεσά μας. Και αυτό θα σας δείξουμε σήμερα. Το συγκεκριμένο είναι μοντέλο του 1997. Και επειδή κάθε Hammer που σέβεται τον εαυτό του έχει όγκο, είναι πολύ μεγάλο, ακούστε διαστάσεις. Μήκος 4,7 μέτρα. Πλάτος 2,2 μέτρα. Ύψος 2 περίπου μέτρα. Και βάρος 3 τόνοι περίπου. Το ΙΤΑ1 κυκλοφόρησε σε 4 εκδόσεις και εδώ έχουμε την έκδοση pick-up με τις 2 πόρτες. Υπήρχε και έκδοση pick-up με 4 πόρτες, κλειστό και το καθεξής. Εδώ όμως έχουμε 2 πόρτες, 2 θέσεις. Και όπως μπορείτε να δείτε, πίσω είναι τελείως ανοιχτό και είναι τελείως ανοιχτό και είχε έρθει στην Ελλάδα για να προσθεθεί στο στόλο του πυροσβεστικού σώματος. Το συγκεκριμένο θα γινόταν κάποτε, αν γινόταν, πυροσβεστικό όχημα. Η κατασκευή του τώρα μπορείτε να καταλάβετε πόσο στιβαρή είναι. Βασικά είναι ένα ειδικά διαμορφωμένο σίδερο, μπορούμε να το πούμε και σίδερο, το οποίο το πάντρεψαν με κάποια στρατιωτικά στοιχεία και βγήκε αυτό εδώ το εντυπωσιακό όχημα, το οποίο, για να πούμε την αλήθεια, άμα το βγάλουμε στον δρόμο, στους μισούς δρόμους της Αθήνας δεν θα κυκλοφορεί. Τι να σας πω τώρα για σχεδίαση, άμα ήταν σε χρώμα πράσινο, μαύρο κλπ, σίγουρα θα ήταν στρατιωτικό. Ένα όπλο του λείπει. Πάμε όμως να μπούμε μέσα, να δούμε πώς είναι από μέσα ένα Hammer ΙΤΑ1. Εντάξει, τώρα είναι και η παλαιότητα. Είπαμε μοντέλο του 1997. Εδώ λείπει ένα σκαλοπάτι, γιατί όλα τα Hammer, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ ψηλά. Έχει λίγους τριγμούς. Το πρώτο πράγμα που καταλαβαίνεις μπαίνοντας σε ένα Hammer είναι βασικά να αναρωτιέσαι πού είναι ο συνοδηγός. Ο συνοδηγός βρίσκεται τουλάχιστον 1 μέτρο μακριά από τον οδηγό. Ξέρετε ποια είναι η δυσκολία? Παραδείγματος χάρη, θέλεις να ανοίξεις την πόρτα του συνοδηγού. Πώς πας και την ανοίξεις? Δεν φτάνεις εκεί. Πρέπει να σηκωθείς και να φτάσεις εδώ. Έχει μια ταλαιπωρία. Οι δυσκολίες τώρα να έχεις Hammer. Στενό είναι βασικά, όσο μεγάλο και αν είναι απ' έξω. Είναι στενό μέσα. Εδώ δεν έχουμε ηλεκτρικά παράθυρα, είπαμε μοντέλο του 1997. Χειροκίνητο παράθυρο, κλασικά όργανα. Εδώ έχουμε το χιλιομετρητή στο κέντρο, έχουμε δείκτη καυσίμου, εδώ έχουμε τις τροφές, air condition,
τους καφέδες τώρα βασικά δεν είναι βολικό αυτοκίνητο. Γιατί πίνεις τον καφέ σου, οδηγείς, πρέπει να κάνεις αυτή την κίνηση. Βλέπουμε 3 λευγέδες. Χειρόφρενο, λευγές από το αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων. Το συγκεκριμένο έχει κυβότιο 4 σχέσεων, αυτόματο. Το ΙΤΑ1 έβγαινε και με 3 ταχύτητες και με 5 ταχύτητες. Και από εκεί και πέρα έχουμε και έναν λευγέ ταχυτήτων για τα λεγόμενα κοντά. Πηγαίνεις εκτός δρόμου, επιλέγεις κοντά, πας παντού. Καταλάβατε τώρα, αυτό φτιάχτηκε για το στρατό, για να πηγαίνει παντού. Τώρα, στην πολιτική εκδοχή φτιάχτηκε να τρίζει ή όχι. Πάντως έχει και μπράτσο για ξεκούραση. Αυτός όλος ο τεράστιος όγκος, για να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω τι έχει από κάτω. Εδώ έχει ένα ντουλαπάκι για να βάζεις πράγματα. Για αυτούς που καπνίζουν, είχαμε πάρα πολλά χρόνια να το δούμε αυτό. Έχουμε και ραδιοσυντή. Αυτό τώρα εννοείται ότι είναι μεγάλο, αλλά παιδιά, να σας πω την αλήθεια, δεν χωράς εύκολα εδώ. Είναι στενό. Στενό είναι. Είναι στενό, αλήθεια το λέω. Και κάτι το οποίο δεν θα συναντήσουμε πλέον σε κανένα σύγχρονο αυτοκίνητο είναι όχι ένας, αλλά 2 αναπτήρες. Άντε, αυτούς μπορούμε να τους βρούμε. Σίγουρα δεν θα βρούμε διπλό τασάκι. Ένα τασάκι. 2 τασάκια. Καπνίζεις. Το παίρνεις και μαζί σου. Σας είπα ότι το συγκεκριμένο είναι ακυκλοφόρητο. Τα 296 χιλιόμετρα που έχει πάνω στο κοντέρ είναι χιλιόμετρα τα οποία γίνονται από το εργοστάσιο μέχρι να το στείλουν τέλος πάντων στην Ελλάδα. Εδώ τώρα θέλεις μια σκάλα. Πάμε να ανοίξουμε λίγο τον κινητήρα. Βασικά για να ανοίξει τον κινητήρα σε ένα ΙΤΑ1 θέλει μια διαδικασία. Μια ασφάλεια. Δεύτερη ασφάλεια. Τώρα αν είσαι μόνος σου, για να δω αν θα μπορέσω να το καταφέρω. Γιατί το καπό ανοίγει ανάποδα. Έλα, το κατάφερα. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Κινητήρας. Turbo Diesel. V8 6.500 κυβικά εκατοστά. Τι σημαίνει αυτό? 200 άλογα. Τώρα μην ψάχνετε να σας πω 0% και τελική ταχύτητα. Αλλά αυτό που πρέπει να αναρωτιόμαστε με το συγκεκριμένο δεν είναι αν έχει δύναμη. Πόσο καύσιμο καίει. Σε αυτή την κατάσταση είναι ο κινητήρας, διότι το συγκεκριμένο όχημα βρισκόταν σε μία αποθήκη πάνω από 20 χρόνια και τώρα ξαφνικά εμφανίστηκε και είναι διαθέσιμο. Όποιος θέλει να το αγοράσει, πωλείται, έτσι να ξέρετε. Είπαμε πως έχουμε υψηλή κατανάλωση, άρα θέλουμε πολύ καύσιμο και εδώ έχουμε 2 τεπόζιτα. Από εδώ γεμίζουμε ντίζελ στο ένα τεπόζιτο και από εδώ στο άλλο τεπόζιτο. Εφεδρικό τεπόζιτο. Τώρα τι χωράει το καθένα? Συνολικά μπορούμε να βάλουμε 42 γαλόνια καυσίμου. Σε λίτρα υπολογίστε περίπου 160 λίτρα. Το βασικό τεπόζιτο έχει χωρητικότητα 25 γαλόνια, άρα αν το μετατρέψουμε σε λίτρα μιλάμε περίπου 95 λίτρα δίζελ, και το εφεδρικό χωρά 17 γαλόνια δίζελ, που και αυτό αν το μετατρέψουμε σε λίτρα, 65 λίτρα. Όσον αφορά την κατανάλωση, η Hammer τώρα να σας πω την αλήθεια δεν δίνει μέση κατανάλωση καυσίμου, αλλά θα πρέπει να υπολογίσουμε γύρω στα 30 λίτρα δίζελ πάνω κάτω, έτσι, 30. Συνολικά κατασκευάστηκαν 11.818 Hammer ΙΤΑ1. Η πρώτη χρονιά που κυκλοφόρησε, όπως είπαμε, ήταν το 1992, όπου κατασκευάστηκαν 316 ΙΤΑ1. Από εκεί και πέρα, μέχρι και για να ολοκληρωθεί η παραγωγή, η χρονιά με τα λιγότερα σε παραγωγή Hammer ΙΤΑ1 ήταν το 2004, όπου κατασκευάστηκαν 252, ενώ τα περισσότερα Hammer ΙΤΑ1 που κατασκευάστηκαν σε μία χρονιά, σε 12 μήνες, Ιανουάριος-Δεκέμβριος, ήταν το 1995 με 1.432 μονάδες. Είπαμε ελαστικά τα οποία είναι ικανά για να μπορείς να κινήσεις εύκολα εκτός σε δρόμου, και όπως μπορείτε εδώ τουλάχιστον να δείτε, τα συγκεκριμένα είναι ελαστικά στρατιωτικού τύπου. Αλλά επειδή μιλάμε για Hammer, επειδή μιλάμε για κυβικά, επειδή μιλάμε για... Τώρα επιδόσεις δεν μιλάμε, έτσι, για την αλήθεια. Turbo Diesel V8, πώς ακούγεται? Πάμε να τα ακούσουμε.
Πώς παίρνει μπροστά το ΙΤΑ1, βάζει το κλειδί, πάρκινγκ και απλά γυρίζει στο διακόπτη. Τσακ, δίνεις ρεύμα και πάμε. Αυτό ήταν diesel, έτσι. Να ξέρετε, το συγκεκριμένο υπάρχει στην Ελλάδα και πωλείται ως μεταχειρισμένο. Καινούριο είναι, αλλά πωλείται, να ξέρετε. Σπάνιο κομμάτι, σπάνιο. Βασικά δεν έχει που να... δεν χωράζει. Στενό. Εδώ τώρα, να πάω από εκεί.